Συγκλονιστική μαρτυρία από τη Μάγδα Τσαγκάνη. Σήμερα ζω από το θαύμα του Αγίου Νεκταρίου, μας λέει. Η πίστη μου με έσωσε από τον καρκίνο. Έκλαιγα από τη χαρά μου που τα κατάφερα και έζησα, αφού οι γιατροί με θεωρούσαν κλινικά νεκρή. Ζω από θαύμα και το οφείλω στην Παναγία και τον Άγιο Νεκτάριο. Ειδικότερα, αναφορικά με τη μάχη που έδωσε με τον καρκίνο, μίλησε σε συνέντευξή της η Μάγδα Τσαγκάνη. Η γνωστή ηθοποιός σημείωσε ότι η πίστη ήταν αυτή που την έσωσε, καθώς ζει από θαύμα του Αγίου Νεκταρίου. Ακολουθεί η συνέντευξή της. Φοβηθήκατε όταν διαγνωστήκατε με καρκίνο? Όταν μου είπαν ότι έχω καρκίνο στο στήθος, φοβήθηκα ότι θα πεθάνω. Προσευχόμουν στον Άγιο Νεκτάριο να ζω και του χρόνου τέτοια μέρα. Επειδή από τη μεριά της μητέρας μου κρατάω από την έγινα. Έτσι ο Άγιος Νεκτάριος είναι άνθρωπος δικός μας. Κάνατε τα μας εκείνον? Βέβαια, και όταν έκανα χημειοθεραπείες ήμουν καθιστή στο κρεβάτι και από τη μία μεριά κράταγα μία φρυγανίτσα και από την άλλη μία εικόνα του Αγίου Νεκταρίου. Σήμερα ζω από το θαύμα του Αγίου Νεκταρίου, αλλά και του πολύ καλού γιατρού που είχα. Φανταστείτε πως πριν λίγο καιρό, όταν ανέβαινα στο καταστραμμένο σπίτι για να πάρω μερικά ρούχα μου, έλεγα: Άγιε Νεκτάριε, δώσε μου δύναμη. Γιατί εκεί ήταν ολόκληρο το βίος μου. Η πίστη αποτελεί καταφύγιο για εσάς. Ζω χάρη στην πίστη μου. Όταν ήμουν 7 ετών, είδα την τελευταία στιγμή ένα αυτοκίνητο να έρχεται κατά πάνω μου. Δεν πρόλαβα να αντιδράσω. Το επόμενο που θυμάμαι είναι τον πατέρα μου από πάνω μου στο νοσοκομείο που έκλαιγε. Έκλαιγε από τη χαρά του που έζησα, αφού οι γιατροί με θεωρούσαν κλινικά νεκρή. Ζω από θαύμα και το χρωστάω στην Παναγία και τον Άγιο Νεκτάριο. Είναι όμως μια ιστορία που δεν θέλω να φέρνω στη μνήμη μου. Έχετε δει τον Άγιο μπροστά σας? Ναι, είδα τον Άγιο Νεκτάριο πριν χειρουργηθώ για τον καρκίνο. Και όταν ήμουν 14 ετών, έβαλα το αυτί μου στον τάφο του στο μοναστήρι και άκουσα χτυπήματα. Η Αντριάννα είναι από τη Ρουμανία και έρχεται για τρίτη φορά φέτος στην Ελλάδα. Η ίδια και η οικογένειά της έζησαν ένα θαύμα που συνέβη στο μικρό γιο τους, τον Κασιανό. Παραμονή της εορτής του Αγίου Νεκταρίου επισκέφθηκαν την Αίγινα. Ο πρώτος προορισμός τους ήταν η Μητρόπολη. Εκεί την υποδέχθηκε ο εφημέριος του ναού, πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Εμμανουήλ Γιαννούλης. Το θαύμα που έγινε από τον Άγιο Νεκτάριο στο γιο της περιγράφεται στο βιβλίο με τίτλο «Εμένα με εγχείρησε ο Άγιος Νεκτάριος». Ο εκδότης του βιβλίου, Δανιών Βασίλε, μίλησε για την έκδοση αυτού του βιβλίου και είπε τα εξής: «Ως εκδότης, έχω εκδώσει κάποια βιβλία με τα θαύματα του Αγίου Νεκταρίου στη Ρουμανία, διότι ο Άγιος Νεκτάριος άρχισε να κάνει πολλά θαύματα στη Ρουμανία, από τη στιγμή που βρέθηκαν σε μονή στο Βουκουρέστι τα λείψανά του. Αυτό το μοναστήρι στο Βουκουρέστι ονομάζεται για αυτό το λόγο η Ρουμανική Αίγινα. Το θαύμα που με εντυπωσίασε περισσότερο από όλα τα θαύματα που έγιναν ήταν αυτή η θαυμαστή θεραπεία του Κασιανού», λέει ο Δανιών Βασίλε. «Σήμερα η πίστη μας έχει ελαττωθεί και πολλοί δεν πιστεύουν στα θαύματα, αλλά αυτό το θαύμα το οποίο έζησε ο Κασιανός μας ενδυναμώνει και εμάς στην πίστη μας». Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε και στα ελληνικά και περιέχει συνεντεύξεις σχετικά με το θαύμα. Η πρώτη είναι η ομολογία του Κασιανού για το θαύμα, μετά των γονέων του, αλλά η πιο σπουδαία είναι του πατρός Νεκτάριου από το μοναστήρι Ρέτσα. Στη συνέχεια, η κυρία Αντριάννα, η μητέρα του μικρού Κασιανού, μίλησε για αυτό το συγκλονιστικό θαύμα. Ο πατέρας Ηλιανός Ζαχίος ανέλαβε το ρόλο του μεταφραστή στη συνέντευξη και λέει τα παρακάτω: «Ήρθαμε να ευχαριστήσουμε τον Άγιο Νεκτάριο για τη βοήθεια που μας έδωσε». Αυτά ήταν τα πρώτα λόγια που είπε η Αντριάννα, με το γιο της υγιέστατο και χαρούμενο να βρίσκεται μαζί με τον πατέρα του λίγα μέτρα πιο μακριά. Η μητέρα εξηγεί ότι το παιδί είχε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας και οι γιατροί δεν του έδιναν πολλές ελπίδες. Όμως ο Θεός είχε άλλα σχέδια για αυτόν. Εδώ και 10 χρόνια δεν γνωρίζαμε τον Άγιο Νεκτάριο, απλά κάναμε προσευχή στο Θεό για να το θεραπεύσει. Μάθαμε για τον Άγιο Νεκτάριο από τα βιβλία που εκδόθηκαν από τον κύριο Βασίλε και από τις ιστορίες και τα θαύματα του Αγίου Νεκταρίου», λέει η μητέρα. Το παιδί σε ηλικία 5 ετών κινδύνευσε σοβαρά. Παρουσιάστηκαν πολλές επιπλοκές. Οι γιατροί είπαν στην οικογένεια ότι θα χρειαστεί επέμβαση, καθώς κινδύνευε η ζωή του. Η εγχείρηση έγινε και το πρόβλημα από τις επιπλοκές ξεπεράστηκε. Ωστόσο, για την αποκατάσταση της υγείας του έπρεπε να γίνει μια ακόμη εγχείρηση, πολύ σοβαρή. Ο μικρός Κασιανός προσευχόταν πολύ εκείνη την περίοδο. Οι γονείς του επισκέφθηκαν πολλά μοναστήρια και ζήτησαν από πολλούς πνευματικούς πατέρες και χριστιανούς για να προσευχηθούν για το παιδί, ώστε να έχουν τη δύναμη για να το ξεπεράσουν με τη βοήθεια του Θεού. Εκείνες τις ημέρες, ο πνευματικός της οικογένειας, πατήρ Νεκτάριος, από το μοναστήρι Ρέτσα,
το οποίο βρίσκεται κοντά στην πόλη που ζούσε η οικογένεια, έμαθε στο μικρό Κασιανό την προσευχή «Άγιε Νεκτάριε, εγχείρησέ με ή θεράπευσέ με». Το παιδί ξεκίνησε να προσεύχεται με αυτά τα λόγια στον Άγιο Νεκτάριο. Μετά από ένα διάστημα είπε στους γονείς του ότι ο Άγιος Νεκτάριος απάντησε στην προσευχή του και του είπε «Εγώ, παιδί μου, σε εγχείρησα». Η μητέρα αναφέρει πως στην αρχή εμείς είχαμε τις επιφυλάξεις μας και πήγαμε στον πνευματικό μας, τον πατέρα Νεκτάριο, για να δούμε τι γνώμη έχει. Η οικογένεια επισκέφθηκε γιατρούς που επιβεβαίωσαν ότι το παιδί είχε γιατρευτεί. Έτσι ήθελε ο Άγιος Νεκτάριος να γίνει, λέει η Αντριάννα, η μητέρα του παιδιού, που κατά τη διάρκεια του αγώνα που έδινε για να σώσει το παιδί της, δεν σταμάτησε να στηρίζει οικογένειες που είχαν παρόμοια προβλήματα. Μην ξεχνάτε να κάνετε προσευχή στο Θεό κάθε μέρα, γιατί ούτε ο Θεός ξεχνάει να μας δώσει τη δύναμη να ξυπνάμε κάθε μέρα, είπε ο μικρός Κασιανός, που θέλησε να μεταφέρει σε όλους αυτό το μήνυμα.